παίξουμε έτσι λίγο στο Badline, θα κάνουμε από αυτό ένα keyboard και mouse sound. Δεν ξέρω αν θα βγάλει το mouse, αλλά τέλος πάντων. Ας πάμε στο πρώτο game. Πριν να ξεκινήσω να μιλάω, να σταματήσω να μιλάω. Θα βάλω μόνο και επίσης, τι θέλω να πω. Επίσης δεν θα μιλάω επειδή δεν ακούγομαι καλά. Τέλος πάντων, ας πάμε. Επίσης, αν σας αρέσει το mouse